Γεια σας. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω μερικούς τρόπους να κρατάτε σωστά τα παιδάκια σας. Δεν σημαίνει ότι αν τα κρατάτε αλλιώς υπάρχει κάποιο θέμα, απλά είναι μία διαδικασία στην οποία τους μαθαίνετε και πώς να οργανώνουν το σώμα τους, αν τους κρατάτε με τον τρόπο που θα σας δείξω. Λοιπόν, όπως έχετε το μωρό ξαπλωμένο, εντάξει, καλά είναι να μην το πιάνετε έτσι για να το σηκώσετε, αλλά να το κάνετε μία στροφούλα στο πλάι, να πιάνετε το κεφάλι, να πιάνετε το κορμάκι και να το φέρνετε αγκαλίτσα επάνω σας, κρατώντας το να βλέπει απέναντι. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, βοηθάτε πάρα πολύ το παιδί να μην κάνει αυτή την κίνηση, να μην ανεβάζει όμως δηλαδή και να μην κάνει έκταση. Με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά κάθονται πολύ πιο εύκολα αργότερα και επίσης οργανώνουν πάρα πολύ καλά τη συνσύσπαση κοιλιακών και ραχαίων. Δεν τους χρειάζεται καθόλου να πηγαίνουν προς τα πίσω για να έχουν μία σωστή θέση, γιατί ουσιαστικά τους υποστηρίζεται πάρα πολύ καλά. Και αυτή η θέση, κρατώντας το παιδί από το ένα ποδαράκι, έχει και την απαιτούμενη ασυμμετρία που χρειαζόμαστε μία από τη μία πλευρά και μία από την άλλη. Στάνταρ πρέπει να έχετε την ίδια θέση, όση ώρα δηλαδή κρατάτε ένα παιδί από την αριστερή πλευρά, θα το κρατάτε και από τη δεξιά. Αν δεν μπορείτε, μπορείτε να το κρατάτε στη μέση, έτσι, με τα ποδαράκια κεντρικά, εντάξει, και το κεφαλάκι κεντρικά. Μία άλλη θεσούλα που μπορείτε να τα κρατάτε είναι αυτή στο πλάι, στην αγκαλιά σας, εντάξει. Και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να περπατάτε, να κάνετε δουλίτσες κτλ. Και το μωράκι σας να είναι σε μια τέτοια θέση. Η πλάγια θέση είναι πολύ σημαντική στην ανάπτυξη. Κάποια στιγμή θα σας τα εξηγήσω. Και καθώς επίσης μπορείτε να είναι και μπρούμητα τα παιδιά στην αγκαλιά σας, δηλαδή με αυτή τη θέση. Ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η μπρούμητα θέση, οπότε προσπαθήστε όσο μπορείτε να την υιοθετείτε μέσα στη διάρκεια της ημέρας. Και μιλάω από τη 0 βρεφική ηλικία μέχρι και όταν αρχίσει το παιδί να κάθεται 4-5 μηνών σε καθιστές θέσεις όπου δεν θα το βάλετε έτσι, δεν χρειάζεται πλέον έτσι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία θέση επίσης στην αγκαλιά σας είναι να το βάλετε, φαντάζομαι ότι φαίνεται στην κάμερα, έτσι, να το βάλετε έτσι και να το έχετε λίγο ψηλά το ποπουδάκο, εντάξει, στη λεκάνη, η λεκάνη του δηλαδή λίγο ψηλά στην κοιλίτσα σας και να βλέπει εσάς. Με αυτόν τον τρόπο και αναπτύσσετε μια πολύ ωραία σχέση μεταξύ παιδιού και γονιού, αλλά βοηθάει πάρα πολύ και στην οργάνωση της κάμψης. Πάρα πολλά παιδιά, είτε είναι πρόωρα, είτε είναι τελειόμηνα, αλλά έχουν κάποια μικρή εκτατική δραστηριότητα, αυτές οι θέσεις βοηθούν πάρα πολύ στο να αναπτύξουν τις κάμψεις τους, έτσι. Και η κάμψη σαφώς είναι κάτι το οποίο χρειαζόμαστε, γιατί πρέπει να οργανωθεί μαζί με την έκταση, έτσι ώστε να μπορέσει να πιάσει το παιδί, να κατακτήσει το παιδί τα ηλικιακά του ορόσημα. Μια άλλη θεσούλα, η οποία είναι για πιο αργότερα φάση, δηλαδή 5, 4, 6, μπορείτε να βάζετε το παιδί εδώ, στα πόδια σας, έτσι, το ένα πόδι σας εδώ, και να κάθεστε είτε πάνω το παιδί στο πόδι σας, είτε να είναι το παιδί κάτω και απλά υποστηρίζετε τη λεκάνη εσείς με το πόδι ή με τα εντωμένα πόδια εσείς κάθετε το παιδί εδώ ανάμεσα στα πόδια σας και παίζετε. Εντάξει, είναι μια πολύ ωραία θέση. Και αισθάνεται κοντά σας και παίζετε μαζί του και οργανώνετε πάρα πολύ καλά τη σχέση του παιδιού με το γονιό. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλο ασκησιολόγιο που θα μπορούσα να σας πω. Μία τελευταία θεσούλα που θα ήθελα να σας δείξω είναι αυτή της μπρούμητα θέσης που μπορεί να είναι στα πόδια σας, εντάξει, έτσι, που είναι μια πολύ ωραία θέση για βρεφάκια, τα οποία μπορεί να έχουν και κοιλιακούς πόνους, τους κολικούς, όπου λίγο δεξιά-αριστερά, σαν να το ρολάρετε πάνω στα πόδια σας, λίγο μπρος-πίσω, με ένα παιχνιδάκι εδώ μπροστά που θα κάνει λίγο μουσική, κάτι, να έχει φωτάκια, μπορεί να το δελεάσει και να στέκεται πολύ περισσότερη ώρα έτσι. Και επίσης το ένα σας το
πόδι, αν είναι λίγο πιο ψηλά, έχετε και λίγο μία πιο εκτατική δράση και για το κεφάλι, σε πιο 2 μηνών, 3 κτλ. Αυτές ήταν οι ασκησούλες, θεσούλες, όπως θέλετε πέστε τες. Πάντως, γενικά, να ξέρετε ότι όλο αυτό είναι μία παρέμβαση. Με την έννοια πια, ότι βοηθάει πάρα πολύ στην οργάνωση και βοηθάει και πάρα πολύ στον τρόπο που το παιδί θα μάθει να κινείται ενάντια στη βαρύτητα. Εύχομαι να σας βοήθησα και πάλι καλή σας μέρα και επειδή είναι πρώτη του μήνα αυτό το βίντεο και καλό μήνα.